Χαίρετε. 5 πραγματάκια που πρέπει να γνωρίζετε για το ρόλο των βιταμινών στην τόνωση της άμυνας του οργανισμού το χειμώνα. Σκοπός της λήψης συμπληρωμάτων διατροφής της λοιμώξης του αναπνευστικού είναι η ενίσχυση της άμυνας του οργανισμού και η προστασία των κυττάρων από οξυδωτική βλάβη. Τα πιο κοινά λοιπόν συμπληρώματα διατροφής που χορηγούνται για την πρόληψη ή και τη θεραπεία των λοιμώξεων του αναπνευστικού είναι η βιταμίνη D. Συμβάλλει στη ρύθμιση της ανοσολογικής απόκρισης και μειώνει τον κίνδυνο για ιογενείς και βακτηριακές πνευμονίες. Η βιταμίνη C. Ένας ισχυρός αντιοξυδωτικός παράγοντας που συνεργάζεται με τη βιταμίνη D για την ενίσχυση της ανοσίας. Ο ψευδάργυρος. Ένα ουσιώδες ιχνοστοιχείο για τη λειτουργία των λευκοκυττάρων και την καταπολέμηση των λοιμώξεων. Το σέλινιο. Ένα άλλο ιχνοστοιχείο με αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που προστατεύει τα κύτταρα από την οξυδωτική βλάβη και την εισβολή των παθογόνων. Η εχινάκια. Φυσική ανοσοενισχυτική δρόγη με αντιμικροβιακές και ανοσοδιαγερτικές ιδιότητες που βοηθά στην πρόληψη και την αντιμετώπιση των λοιμώξεων του αναπνευστικού, όπως το κοινό κρυολόγημα και η γρίπη. Σας θυμίζω πως τα συμπληρώματα διατροφής δεν πρέπει να υποκαθιστούν μια ισορροπημένη και ποικίλη διατροφή και δεν πρέπει να λαμβάνονται χωρίς τη συμβουλή φαρμακοποιού ή γιατρού, καθώς μπορεί να έχουν ανεπιθύμητες ενέργειες ή αλληλεπιδράσεις με άλλα φάρμακα ή συμπληρώματα. Μη διστάσετε να μας ρωτήσετε για περισσότερες πληροφορίες και να ζητήσετε τη συμβουλή μας. Θα σας βοηθήσουμε με ιδιαίτερη χαρά.